Ησυχία, μπορεί να μας ακούσει ο Slenderman. Παίζουμε Slenderman The Arrival. Εγώ με το Φατόμουρο έχουμε δίπλα τον Τουρμπίνο και το φρούτο του δάσους. Εντάξει, το ξέρετε, έχουμε μια ποικιλία από φρούτα εδώ πέρα. Αλλά έτσι είμαστε εμείς. Do not interact with any and all marine life. Τέλος πάντων. Έλα, πάμε να παίξουμε τώρα. Ναι. Αυτό το μέρος Εδώ είναι η πισίνα για μπάνιο. Όχι, έρχεται η Coca-Cola σε λίγο. Θέλω να κάνω μπάνιο να πούμε και δεν με αφήνει. Δεν μπορείς, κρίμα. Νομίζω στο ένα ή στο δύο μπαίνεις μέσα άλλος, αλλά μετά από κάποιο σημείο ψοφάς. Το ψέμα του. Δεν ξέρει κολλήμη εκεί. Ωραία πόρτα αυτή. Τώρα κοιτάξτε πώς θα πετάγεται να πούμε ο Έντερμαν. Ο Έντερμαν, τι λέω που Enderman. Το έχω μπερδέψει το Minecraft. Κοίτα τι έχει εδώ. Είμαι σίγουρος ότι την έχουμε γαμίσει. Όχι, τι είναι αυτό. Μια βάρκα που έχει χαλάσει το Nintendo. Κάτι τέτοιο. Ακούω βήματα. Κι εγώ πολλά. Τι πολλά ρε. Τρέχα. Τρέχα για τη ζωή σου. Όχι, θα παίξει. Κάτι βλέπω εκεί. Είναι η πόρτα η παλιά. Όχι, δεν είναι. Εκεί πέρα είχα δει στο PewDiePie. Έπαιζε ο PewDiePie και είχε εμφανιστεί εδώ. Νομίζω. Ναι, μπήκε μέσα. Ακούσε μουσική όταν μπαίνεις μέσα. Έψαχνε στοιχεία, δεν ξέρεις. Ψάξε εσύ και μετά θα βγει απέναντι μπροστά σου ακριβώς. Πού ακριβώς λες να πεταχτεί. Λοιπόν, είχε βγει από ένα σημείο της πόρτας. Κάτσε να κατουρίσω. Εδώ πέρα θυμάσαι. Κάτσε να κατουρίσω. Κατούρα. Κατουρά. Αν με κάνεις πάνω από πίσω, εγώ θα πεθάνω, θα λιποθυμίσω. Τι είναι αυτό ρε μάνα. Κάλεσε. Ο PewDiePie. Να, το θυμάσαι, εδώ πέρα είχε πάει αυτός. Να το πετάχτη. Ωχ, άκουσε κάτι λες και ήταν ξέρω εγώ ζόμπι. Μπορεί. Πετρομικένης από το μυστηρίσι Να μπερδέψαν το παιχνίδι. και πεταχτεί κανένας μαλάκας να βγουν τους σκοτώσω τώρα. Γεια σου μπακιά μου Εδώ πέρα ρε. τους είχε πεταχτεί. Τουρμπίνε, μην κουνείς το τραπέζι και πέσουν τα ποτά κάτω. Το δες. Τα ποτά. Τα ποτά. Το ατομικό κόλλα μου. Ένα βαρέλι! Παιδιά μην πάστε. Ξέρετε, παίζει το φρούτο του δάσους επειδή εμείς φοβόμαστε. Είναι ένα γενναίο φρούτο και είναι και του δάσους. Είναι ο κοινικός. Έχω δει το Slenderman από πρώτο μάτι. Ναι. Δεν μοιάζει εδώ Cargo Express. τα ντουλαπάκια σαν αυτά το high school. Ποιο high school, εδώ μόνο high school γίνεται. Μόνο low school. Γιατί να καρφώσεις τον τοίχο με Ω, ξύλο. χαρτί! Ένα κολόχαρτο. Τι λέει. Δεν το ξέρεις να πεθάνουμε τώρα έτσι. Οχ. Τώρα θα εμφανίζεται. Ναι. Ακούστε, Τουμ. την έχουμε γαμίσει άσχημα. Δεν πειράζει. Ξέρεις τι να κάνεις έτσι. Όχι. Σπάς το φάκο στο κεφάλι σου και ψώμα. Δεν θα νομίζει. Την έχουμε πείσει άσχημα. Τώρα θα έρθει. Ναι, το ξέρω, θα έρθει. Στο είπε στο τηλέφωνο. Έλα. Σε 2 λεπτά είμαι εκεί. Είμαι καθοδόν. Έχει λίγη κίνηση, έχει πολλά δέντρα. Ποτόμουλο μήνυμα που συντονίζεις. Ναι, πρέπει να συγκεντρωθείς. Ρε, πας από το σωστό δρόμο. Όχι. Δεν υποτίθεται, δεν πρέπει. Τρέχα. Τώρα από τη μάχα του. Αν είναι σαν το να αντιμετωπίσεις. Ναι, έλα εδώ ρε. Ξέρω ξύλο. Δεν ξέρω, κουμφού ξέρω εγώ. Το ίδιο είναι. Εδώ είναι Oakside Park. Oakside Park. Είναι πάρκινγκ όπως βλέπετε. Παρκάρεις εδώ τον κόλο Γιατί σου. μπαίνεις μέσα. Γιατί έχει πλάκα. Μέσα μας που τσις. Γιατί θα μας κάνεις spawn στη μάπα μας. Ναι, γάμισε. Θα είναι πίσω από κανένα τοίχο. Όχι πίσω Ναι, από εδώ κανένα πέρα δέντρο, μας είναι. τύπησε να βγει. Πάρτα. Βοήθεια! Πάτα, τρέχα. Βοήθεια! Κοίτα τον ουρανό. Πού είναι αυτό, δεν είναι πουθενά. Πέφτει ένα αστέρι κανένα. Τι θέλω να κάνουν γρήγορο. Make a wish. Να φύγω από εδώ προς σήμερα. Ρε, σελίδες ψάχνουμε ρε μαλάκα. Το ξέρω, ψάχνω σελίδες. Ψάχνεις σελίδες. Κάτι είδα και στο βάθος. Εδώ πάνω. Κάτι φόρα είναι εδώ. Ανηφόρα είναι. Τώρα έγινε ανηφόρα. Πριν ήταν. Όχι, ένα φως. Ω, το αμάξι μου. Ναι, ακούει και κουκουβάγες, ναι, πιο τρομακτικό δεν μπορώ να το κάνω, να πούμε. Η κουκουβαγιά δεν είναι τρομακτική. Ναι, ξεκινήσει αμάξι με πατέρα. Καλά, άμα τη δεις μαλάκα. Γιατί να μην μπορώ να οδηγήσω. Ναι! Γαμό. Α, εδώ πάνω είναι που είχαμε φτάσει. Έχει σελίδα εδώ. Φυσικά, όχι ναι. Α, ωραία. Ακόμα πιο άσχημα τα πράγματα. Εδώ κάνει spawn πάνω, συνέχεια, εδώ πέρα πάνω. Την βοηθήσαμε πιο πολύ τώρα. Ναι, και άλλο χαρτί. Όχι, να και άλλο χαρτί. Όπα, να σας Όπα, είπα. ναι. Αυτά είναι. Τον είδατε. Όχι. Ούτε κι εγώ. Δεν είναι πουθενά, απλά κάνει. Κάνει μαλακίες, μας τρομάζει. Πόρτο γρήγορα, τρέχα! Πού είναι? Ωραίο φεγγάρι. Είναι στο κινητρονάτο σου. Oh fuck! Oh, τον είδα. Την πουτσίσαμε. Τον είδα. Πολλά χρόνια γάμο το. Τον είδατε. Δεν είμαι σίγουρος εγώ. Εγώ τον είδα. Ο Μιτζή. Όχι!
Θα πεθάνουμε, δεν πειράζει. Διασμός πρώτου βαθμού. Και ένα μύθι, κάναμε τα αρχιμίδι. Γαμό. Πώς βγήκαμε εδώ πέρα, μάλλον. Δεν ξέρω ρε. Αυτό σε νοιάζει εσύ. Αυτό σε νοιάζει εσύ. Δεν πήρε εδώ. Μαγικά φρούτου. Μαγικά. Τώρα πρέπει να δεις πιο πολύ, είστε πιο κοντά. Είναι φεγγάρι. Το φεγγάρι, μαϊμότα. Χάρη. Σλέντερμαν στην πόρτα. Ναι, ναι. Ο Σλέντερμαν δεν είναι. Νάτος! Ο Μητρός. Χ. Αλλά είναι εδώ. Πότε! Τι ήταν αυτό. Όχι! Τρομακτικός ήχος. Αυτό σημαίνει ότι θα πεθάνουμε. Όχι! Μας βιάζει, μας κουνάει! Μας κουνάει τον κόλλο. Τι κάνει, ρε μάνα. Έχει παρεμβολές, είναι ασύρματο. Ναι, ναι. Όχι, δικά άλλο κομμάτι. Για όσους δεν ξέρετε, είμαστε στο Wall-E και βλέπουμε τώρα, είμαστε αυτό το ρομποτάκι. Ο Wall-E. Οχ! Εδώ στον. Κάσε! Εδώ είχε βγει στον Δώσε, άλλον. τον είδες. Τον είδα! Ω, Εδώ είχε βγει στον άλλον και τον είχε κάνει. Όχι, κι άλλη σελίδα. Πάρτε γρήγορα και τρέχα. Πήγαινε στη μάνα μας. Πήγε στη μάνα μας. Γρήγορα. Η μάνα μας είπε. 4 στις 8 άλλες σελίδες. Μαλάκα, Θα τις τερματίσουμε. δεν παίζει. The Walking Cake. Αν δεις αυτό το βίντεο είναι καλύτερος από σένα. Όχι, φυσικά απλά είναι. Βασικά, ο Κέικ πόσα έχει φτάσει. Ω, καλά, οκ. Τρέχα! Δεν δούμε. Εδώ δεν γίνεται να ξεφύγεις. Τρέχα με το σύντρο Σε πλάκα. κάνεις flow. Μαλάκα. Όχι. Την βοηθήσαμε. Δεν γίνεται να Ζούμε. Παιδιά, κάντε και subscribe στο Κέικ γιατί Ζούμε, ρε, γαμάει. πεθάνουμε. Τι, ω, μπροστά πήγε. Κάντε το subscribe. Κάτω και τα καλύτερα κάτω. Τι είναι αυτό? Το φορτηγό, όχι. Όχι, το φορτηγό Αυτή με τις ντουλάπες μωρέ. Πώς τη λέω. Α, ναι. Μαλάκα τον είδαμε από πρώτο μάτι. Από πρώτο μάτι. Κάτσε μπορεί να σου κάνεις πάνω μπροστά σου τώρα, ξέρεις εσύ. Γιατί έχει teleport. Έχεις δίκιο. Γιατί μπαίνουμε εδώ μέσα ρε μαλάκα. Για να δούμε αν έχει άλλες σελίδες. Εγώ εδώ μέσα βλέπω μόνο φόβο. Ξέρεις τι θα ψηφίσουμε τώρα, Δεν πειράζει, μωρέ. Ναι, ίσως επειδή υπάρχει μόνο μια έξοδος. Και αυτή δεν είναι εδώ το σκάτω που μας έφερες. Ναι. Yes. Δύο έξοδοι. Όχι, χαρτί! Τουαλέτας! Και θέλω να γέσω. Α, αυτό θα το πέρασα για χαρτί. Έχω γυρίσει πάνω. Τίποτα, Για- δέντρο. Όχι. Α, Γάμο τα δέντρα είναι μαλάκα. αυτό μπορώ στον να τοίχο είναι με απορροφήσω. ρεύμα. Τι στον Ο Μιζή. Τον είδες. Όχι, Ούτε εγώ. θα τον δω. τώρα. Ναι, σε 3. Πούντος. Μπορεί να είναι οπουδήποτε, ρε. Ναι ρε. Όχι, από εδώ θα είναι. Γιατί ξαναμπαίνεις μέσα. Δεν θα μου συγγενείς χαρτί. Περιπολίες. Το μαλάκα θα μπορούσε να τα έχεις δει. Δίπλα ήταν, το ξέρεις. Έρχεσαι. Είχε πάει χύσιμο στον ίσο. Διακόψε. Και εμένα με αρχόντουσαν και με πιάνανε στο χέρι μου, έτσι τα έκανα ρε Πού μαλάκα. είναι η σελίδα. Άρα εκεί. Τι είσαι εδώ, ρε μαλακή. Α, δεν είναι σελίδα. Γαμό, με έβρες πάλι μέσα να πετάνω. Αυτό πετάμε. αίμα. Αυτό ήταν ο σκοπός της ζωής μου. Τα πετάμε, μαλάκα. Θα χυθεί αίμα. Τα κοιτία. Black Dragon, άμα βλέπεις αν έχεις τα αρχίδια. Ναι, Μην αντιμετωπίσω Κασιλιάρη. Έλα παίξε Slenderman. Να δω τι Κασιλιάρη. ναι μαλάκα. Θα σου πέσει το τσιγάρο που στάναψε ο Πακιστανός. Άιντε βρωμιάρη. Και άμα δεν σε έλεγε στο καματερό ρε αρχίδι. Α, Σλέντερμαν! Μαλάκα, μου σου γύρει. Τι κοιτάς εκεί, ρε. Πώς εξαφανίστηκε πάλι. Ξαναμίζει, μια αποφύγαμε. Δεν θέλω να σε τρομάξω, να αποφύγω. Ευχαριστώ που το λες για να μας καθησυχάσεις. Πήγε. Ή μπορεί να είναι εδώ. Βασικά μπορεί να είναι πίσω. Κορίτσια, μην τρομάξεις. Κορίτσια. Κορίτσια. Αυτό είναι νομίζω το δεύτερο βίντεο που είμαστε πολλά άτομα. Δηλαδή πάνω από 2. Πολλά Θα άτομα, νομίζει ρε. κανείς καμιά δεκαριά, ξέρω εγώ. Την άλλη φορά πώς ήμασταν ρε 7 άτομα έτσι. Άτος. Μην τον κοιτάς! Μην τον κοιτάς! Έλα, λέω εγώ το αρχίδι. Τρέχα ρε καμιόλι! Κολλήσαμε. Τρέχα. Δεν τρέχει το μουνί. Πήγαμε σε αυτό το σπίτι. Ναι, πήγαμε. Ω! Μπράβο, κοίτα το χρόνο! Είναι ωραίος. Ρε, τρέχεις ρε! Δεν τρέχω, δεν Με το shift! Δεν τρέχω. Το βλέπεις, πατάω εσύ. Να, το αριστερά μας ήταν, τον Κάνει είδες. slow, μαλάκα. Πέντε. Τι πέντε. Είναι από πίσω μου στο χέρι. Νάτος. Ω! Ω, προχώραγε. Μαλάκα μας κυνηγάει την ώρα ο μπάσταρος. Όχι, ρε φίλε, μπορεί να Γιατί είναι. μπαίνουμε από Έχουν διαφορετικό. πάρει 4 στο 8 και τώρα πρέπει να τρέχεις, ρε. Ω, Συνέχεια. Μιτζή. Για να βρεις κι άλλα. Πες μου τι παγίδι χτήκαμε. Ναι. Δεξιά! Αριστερά. Right. Είμαστε το GPS του φρούτου του δάσους. Είσαι και φρούτο και του δάσους. Πες μου γιατί δεν ήταν βράδυ και να μην ήταν πρωί. Ναι, γιατί πάμε βράδυ να τα ψάξουμε αυτά. Ναι, γιατί είναι τόσο στόκος. Γιατί είναι ηλίθιοι. Μωρέ ζώα. Και δεν πάμε παρέα. Σε κανένα δέντρο, σε κανένα τείχο, έτσι θα είναι. Αυτή είναι η μαλακιέρα, πάνε όλοι μόνοι τους να βγουν. Ναι, δεν πάνε με βαρέξω εγώ κανένα 15 άτομα εκεί πέρα. Ναι. Ναι, είναι Ξέρουν ότι- πολύ γελίο. Έχουν σκοτωθεί εκεί πέρα, παιδιά. Πόση ώρα τραβάμε, κάνα δεκάλεπτο. Δεν ξέρω, βάλε και το χέρι μου που έχουμε ρίξει. Ναι.
Εντάξει, να μας Πού δει. ήτανε? δεν πειράζει να είναι 15 λεπτό το βίντεο. Σιγά. Όχι, ναι. Αφού δεν είναι Slender, πρέπει να είναι κάπως μεγάλο. Γιατί κανείς δεν βρίσκει 8 σελίδες σε 8 λεπτά. Ποιος πρώτα το κάνει. Μόνο η παπά. Αντιμετώπιση. Τα καλυζέ του Όσκαρ. Όχι ρε. Retry? Retry ρε. Retry. Ναι. Νομίζω θα συνεχίσουμε από εκεί που ήμασταν. Από τις σελίδες που είχαμε μείνει. Με τα SRE. Ναι. Και πάλι τρέξιμο να κάνουμε. Έτσι θυμάμαι. Βασικά Όχι. Βασικά ναι. δεν μας είχε βγάλει εδώ. Μας είχε βγάλει στο νερό στην αρχή, ρε. δεν Το νερό θυμάσαι. είναι τώρα. Νομίζω. Πού το νερό, ρε μαλάκα. Όχι, no. Όχ, Περίμενε. Personal floating devices PDF. PDF reader. PFD είναι βασικά. Marine life. Τι λέει? Ρε, νομίζω τελικά είμαστε πάλι από την αρχή, δεν ξέρω. Αλλά συνεχίζει από το. Από το 30. Φίλε, νόμιζα ότι ήταν εδώ. Από το 38 λεπτό συνεχίζει, ρε. Όχ. Ρε, τι είναι αυτά γάμο το. Τι είπα, είναι ο χάρτης. Διαφημίσεις για ταράδους. Εν τω μεταξύ δεν έχει τίποτα, μόνο τέτοιο έχει. Πήραμε ένα item. Πώς τη μαλάκα. Ανοίξε μου να μπω. Αυτό το παράθυρο είναι ευθυμέ, δεν θα είναι. Και ο ράπερ. Γιου. Βασικά ο demos είναι, δεν θυμάσαι. Ναι. Α, σελίδα. Όχι, ναι. Ξεκινήσαμε από δίπλα. Ήθελα να Κάτσε, δω. πριν δεν υπήρχε αυτό το σημείο εκεί πάνω. Ή υπήρχε. Πάρε τη σελίδα. Μη μας πει ένα από 8 τώρα. Πού πήγε η σελίδα. Τι! Ένα από 8. Έλα πάω. Αρχίζει να μου ο οίκος από το τέτοιο, από το ένα. Ναι. Εδώ στο αμάξι μου το άλλο. Και ακούγονται για τα χορτάκια. Ακούγονται. Ακούγονται. Εκεί πάνω πρέπει να πάω. Ακούγονται. Ρε, πάλι την αρχή τώρα. Έχει ένα χαρτάκι εδώ πέρα. Πού πήγε. Ναι, εντάξει, έλα από τώρα εσύ. Ποιος είναι? Να, το εκεί είναι αυτός, ρε. Από Έλεγα πας πάνω του εσύ. δεν ξέρω. Το κοιτάει στη μόρη. Τι είναι. Ωραίο δέντρο. Ω. Πολλά δεν. Από τώρα ρε πούστη. Έλα ρε, γιατί σε πού. Άντε γάμισου ρε. Άντε ρε. Το πατρόνι. Quit φυσικά. Quit. Ας το διάλο. Ας το διάλο. Όσοι θέλετε να παίξετε Slenderman να μην παίξετε για τον Μπούτσο τελείως. Άντε, γεια το.